Την
Σου
λέμε της Κυριακής. Και πάλι τον Άγιον αυτού, τες πρεσβείες της Θεοτόκου, σώτες όσων είμαστε περνών. Κύριος εν του ουρανού ετοίμασε τον θρόνο αυτού, η βασιλεία του πάθων τες πρεσβείες της Θεοτόκου, σώτερ σώσον ημάς. Αμήν. Εν η ψυχή μου τον Κύριον, ενέσω Κύριον εν τη ζωή μου, ψάλλω τον Θεό μου έως υπάρχω. Σώσον ημάς Ιε Θεού, ο εν Αγίης θαυμαστός, ψάλλοντας η Αλληλούια. Μακάριος ο Θεός Ιακώβ, βοηθός αυτού η ελπίς αυτού επικύριον των Θεών αυτού. Σώσον ημάς Ιε Θεού, ο εν Αγίης θαυμαστός, ψάλλοντας η Αλληλούια. Βασιλεύσει Κύριος εις τον αιώνα ο Θεός σου Σιών, εις γενεάν και γενεάν. Σώσον ημάς Ιε Θεού, ο εν Αγίης θαυμαστός, ψάλλοντας η Αλληλούια. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και νίκαιοι και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Ο μονογενής Υιός και Λόγος του Θεού, αθάνατος υπάρχων, και καταδεξάμενος δια την υπετέρα σωτηρία, σταυρωθείτε εν της Αγίας Θεοτόκου, και
Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Οροφέου και Πάσης, εις εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ του εξεχούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, που κατά ξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρήστου ημών στρατού και των σωμάτων ασφαλείας. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάνω των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των αντικούντων και παρεμβημούντων εν την ισοκόμη και ενωρία ταύτη, των ενωρητών επιτρόπων, συνωρητών, αφιερωτών, ευλαγών, προσκυνητών, κοπιόντων και ψαλόντων, των εορταζόντων την Αγία Εορτή και πανηγύρι ταύτη, και των προσφερόντων τα τίμια δώρα ταύτα και των δούλων σου Ιωάννου, Μαρίας, Δημητρίου, Φραντζέσκου, Σπυρίδωνος, Μητρός αδελφών, Πανωρέας Κωνσταντίνου, Σπυριδούλας, Εφημίας, Αλεξάνδρου, Βασιλείου, Νικολάου, Αθηνάς, Νικολάου, Ευαγγελίας, Χρήστου, Μαρίας, Γεωργίας, αδελφών και των συγγενών αυτών, υγείας, σωτηρίας, υπέρ αυτών, είπομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα και υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγία Εκκλησία, νησί και πόλη κάθε και πάσα πόλη και χώρα να προγείς και λέξους και λέξους που Θεός αγέρας, εκδρομής αλευθύων εμφυλίου πολέμου και ευθυμίους θανάτου και εξουλίων ευθύων και διάδοξων και τέξτεν, των αγαθών και φυλάμου των Θεών ημών, το απροστρέψει και διασκεδάσεις πάση λόγους και νόσους, και ίσες και μάσες και πηγαίνεις και πιέσεις από αδρές και λέεις και ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα και υπέρ της ακούσε Κύριον των Θεών ημών φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελέησε ημάς. Επάκουσον ημών ο Θεός ο σωτηριμόν η ελπίς πάντων των περάτων της γης και των ενθαλάσσι και αέρι μακράν. Ελεήμον γάρ και φυλάω πως Θεός υπάρχεις και σε τη δόξα να πνεύμουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικία και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση. Άσε παλάσιμο το Κύριο κλείνομεν. Έσπατα Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών πρεσβείες παρακράμει παραδόμα και συγκινητός. Κύριε δυνάμει του και σοποιού σταυρού, προστασίες του Τιμίου Εκρανίου Θείου δυνάμει ασωμάτων, ηχεσίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτη Προρών και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεθνών Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλύτερων Μαρτύρων, των Αγίων Ενδόξων Μεγαλομάρτυρος Παντελεήμονος Διαμαρτικού, των Οσίων Πατέρων και Μητέρων ημών των εν τις ιερές κατακόμβες της Ιεράς νήσου Μήλων απαγωμένων από αιώνων, των Οσίων Μητέρων ημών Πελαγίας Εντίνου και Μεφιδίας Εντυπόλο, των Αγίων και Θαυματουργών Αναργύρων, των Αγίων και Δικαίων και Δεπατών Ιωάννης, της Αγίας Ενδόξους του Πανθέου Μεγαλομάρτυρος Παρασκευής της Αφρυπόλου και του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Ευρώδευτον πίσω τη δέση ημών, δόξε μη δυνάμεις των ατομάτων ημών, έδωσε μας ελπίδες και την προτέλημος, οποίος ο Πανέκος και ο Μέγιος Κύριος ο Κύριος σου και σώσουν αναθέτως ψυχάσιμων, καθώς είναι άνθρωπος και ελεήμων Θεός.
τους άλλους τούτους των σύτων, των ίνων και το έλεον και πλήττουν αυτά εν της οίκης των προσφερόντων και πανηγυριζόντων, την Αγία Νεωτήν και πανηγυριτά αυτή και εις τον κόσμο σου άπαντη, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πιστούς τούτους σου αγίασον, ότι εσύ ο ευλογών, διατρέφων συντηρών κυβερνών τα σήμαντα Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ τη δόξα να αναπέμπουμε εις τον άφους Πατρίδου Παναγίου και αγαθό, και το όποιό σου πνεύμα νίκαια είναι και εις τους αιώνες των αιώνων. Αμήν. Λουσίε φτώχεσαν και πεινάσαν, οι δε ζητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Τους υπονόμου
Λειτουργού ημών γενομένου του και προκατόχου ημών, μνηστή
και εις ένα Κύριον Ιησούν Χριστόν, τον Υιόν του Θεού, τον μοναγενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων. Φως εκ φωτός, Θεόν αληθινών εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα ουκ ηθέντα, ομοούσιον του Πατρί, Υιού τα πάντα γέννη. Τον διημά τους ανθρώπους και για την μετέρα σωτηρία, κατερθόντα εκ των ουρανών και σαρκοθέντα εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ανθρωπίσαντα. Σταυρωθέντα υπερ ημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και ταφέντα και αναστάντα την τρίτη μέρα κατά τας γραφάς. Και ανερθόντας στους ουρανούς και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός. Και πάλι ερχόμενο με τα δόξης, κρίνε ζώντας και νεκρούς της βασιλείας που καίστε τέλους. Και εις το πνεύμα του Άγιου, το Κύριο των Ζωπιών, το εκ του Πατρός εκπονευόμενον, το συν Πατρί και Υιός προσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον το λαγίσιο του Χριστών. Εις μίαν Αγία, Καθολική και Αποστολική Εκκλησία. Μονογώ ελβάτη της μαϊστάτες συναμαρτιών, προσδοκώνας τα συνεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Alleluia.
Κύριον, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέντο η ευθεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άδων λοιπόν των επιούσιων, δώσει μην σήμερα, και άφεσιν τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφιεύεν τις οφειλέτες ημών, και εμείς ενέγγις ημάς της πειρασμών. Αλλά είσαι ημάς από του Ότι σου εστί η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος δίκαια ή Χριστούς αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση. Τας κεφαλάς ημών το Κύριο πλήνωμεν.
Grazie.